Ναι, έλα. Φέρε μου. Πάρε. Λοιπόν, Το άκου. φλίτο. Λοιπόν, έλα. Το πήρε. Ρε μαλάκα, το πήγες. Ωραία. Θα ανοίξουμε αυτά εδώ τα 4. 2 εσύ, 2 εγώ. Ωραία, πάμε. 3, 2, 1. Ω, να σου γαμίσω κόλλα. Ω, να σου γαμίσω. Μπρο, δεν σας έγινε όλο. Σαν το ρε μαλάκα, τι το πούτσο. Άσε, ακούγεται στο κλιπ. Έλα να την άξουμε και αυτό έτσι για το καλό. Μα, πήγε σε εμάς. Δεν ξέρω, πάω να δω. Όχι, το βλέμμα είναι. Εμείς ζούμε ακόμα. Ναι, δεν έχει φτάσει ακόμα εκεί. Ωραία, να θες πάλι. Κάτω το πίσω. Ωραία, να παίξουμε. Πάμε. Ωραία. Πού είσαι? Πίσω σου, περίμενε. Να πετάξω δύο. Από πού θα έρθει? Όχι, μη! Όχι. Είσαι βλάκας, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Αυτό θα κάνουμε. Ω, να σου γαμίσω, πουλάω. Δεν φαίνεται, δεν βλέπω τίποτα. Τι το πούτσο γίνεται. Ω, να σου γαμίσω το νερό. Τι έχει γίνει. Ω! Μέχρι που Μαλάκα. κάνει τρύπα ρε. Στο εκεί. Μαλάκα Iron! Μαλάκα Iron! Εντάξει, πώς κάνεις έτσι. Μαλάκα! Μαλάκα, τι είναι αυτό? Ήρθες. Περίμενε ρε. Εγώ το ξαναγίνει το game ακόμα. Άμα λέμε σε beta mail. Ωραία, περίμενε. Μόλις πάει και 25 σταματάω να γυρίζω. 25 δευτερόλεπτα. Πήγε να βγω. Ωραία, έλα. Περίμενε. Θα βάλουμε κι άλλο ένα εδώ. Ρε μπρο, νομίζω ότι με το TNT απλά θα τα σκοτώσουμε. Οπότε χέστο, περίμενε. Απλά θα ανάψουμε ένα έτσι. Μπορείς να πας μέσα και να ανάψεις ένα. Ω, να σου... Τι στο πούτσο γίνεται. Τι κατά γίνεται. Βλακία. Ναι, όχι, ήταν βλακία αυτό. Ξενέρωσα τώρα. Κάψε τα άλλα τώρα. Μπούσαμε. Ωραία. Τελευταίο για το σερβερ λοιπόν. Πού είσαι ακριβώς, δεν ξέρω. Είχαμε φτιάξει. Μπρο, τα είχαμε φτιάξει όλα. Πάνω είμαι. Περίμενε, πάω... Είχαμε φτιάξει και το σωτήρι μέχρι ρε μπρο. Και τώρα δεν τι κάνουμε. Μας τα άλλαξαν οι καταστάσεις. Συνήθειες. Βάλε λίγο συνήθειες ρε. Τι θα το κίνητρο. Να πιάσω, δεν έκανα αυτά όλα. Βάλε το κινητρό, βάλε. Το αυτοκίνητο. Βάλε το channel. Βάλ το... όχι το Gucci, πώς να το λέγει. Το Lucy. Έλα πάμε. Το αναδυνάζω. More. Μορφήνη. Βάλε φωτιά. Από τώρα. Ναι. Ανάβουμε. Από κάτω. Πάμε. Uh-oh. What the Sigma! Καλά δεν έκανα και Μια κάτι άλλο. τρύπωση.